Μας έστειλαν από τη Freewell τα νέα τους φίλτρα για το Mavic 3. Για να το δοκιμάσουμε. Για να δούμε. Γεια χαρά, βλέπετε Ίνβα και Σλά και αυτό εδώ είναι ένα review για φίλτρα του Mavic 3 της Freewell, τα All Day 8-Pack. Κάτι σημαντικό για να φύγει και από τη μέση είναι ότι αυτά τα φίλτρα μας τα παραχώρησε η Freewell δωρεάν. Δεν τα αγοράσαμε δηλαδή μόνοι μας. Παρ' όλα αυτά δεν μας επηρεάζει σε κάτι στην κριτική που θα κάνουμε στα φίλτρα. Δεν είχαμε δηλαδή κάποια συναλλαγή μαζί τους. Οπότε θα δείτε την ειλικρινή μας άποψη στο review, όπως κάνουμε πάντα. Ακριβώς. Το review λοιπόν αποτελείται από το unboxing, από τη σύγκριση ηθικών, την ευκολία τοποθέτησης, λίγα λόγια για το τι κάνει το PL Filter, πώς ρυθμίζουμε το PL Filter. Επίσης θα δοκιμάσουμε την ακρίβεια ND Factor, την ποιότητα εικόνας σε επίπεδο χρωματικής σταθερότητας και διατήρησης sharpness και την ποιότητα κατασκευής. Τα φίλτρα αυτά δεν αντικαθιστούν τα 8 φίλτρα που δίνει η DJI με το Mavic 3 Cine Combo ή και μεμονωμένα, αλλά καλύπτουν τα κενά που έχει η σειρά της DJI. Η DJI έχει τα σκέτα ND σε βαθμίδες από 4 έως 512. Δηλαδή, έχει τα 5 κλασικά ND από 4 έως 64 για κανονική χρήση σε βίντεο ή φωτογραφία, ώστε να ρίξουμε το shutter speed κρατώντας σωστή έκθεση. Και 3 πιο βαριά ND, τα 128, 256 και 512, που χρειάζονται για long exposure φωτογραφίες. Η Freewell στο πακέτο αυτό συμπληρώνει τη συλλογή με 6 πολλωτικά φίλτρα, έχοντας 5 NDPL από 4 έως 64, καθώς και ένα σκέτο CPL, χωρίς ND βαθμίδα. Επίσης έχει 2 ακόμη πιο βαριά ND από τις DJI, τα ND 1000 και 2000, για ακόμη περισσότερη μείωση φωτός σε long exposure φωτογραφίες. Πάμε να δούμε στα γρήγορα το unboxing. Η συσκευασία περιέχει 2 πλαστικές θήκες των 4 φίλτρων. Έχουν διάφανη πρόσωψη που ανοίγει μέχρι 90 μοίρες και μαγνητικό κλείσιμο. Μεταξύ τους οι θήκες δεν είναι πανομοιότυπες, διαφέρουν στις θέσεις των φίλτρων. Η μία έχει θέσεις για 4 πολλωτικά φίλτρα με το χαρακτηριστικό κυκλικό του σχήμα, ενώ η άλλη έχει 2 θέσεις για πολλωτικά και 2 θέσεις για κανονικά ND. Ο τρόπος που κουμπώνουν τα φίλτρα στη θήκη είναι μέσω του λαστιχένιου υλικού που τα συγκρατεί. Επίσης θα βρείτε μέσα και ένα μικρό φακελάκι, το οποίο περιέχει αυτοκόλλητα της Freewell, ένα ενημερωτικό έντυπο για τη χρήση των φίλτρων, μία κάρτα με link για βίντεο tutorials και ένα πανάκι για να τα καθαρίζετε. Να πούμε λίγο ότι αν θελήσετε να αγοράσετε τα φίλτρα αυτά, έχουμε link τόσο στην περιγραφή κάτω, αλλά όσο και πάνω link για να μπορέσετε να τα αγοράσετε μέσα από το γερμανικό είτε το αμερικάνικο Amazon Store. Ουσιαστικά φαίνεται ότι το review μας είχε κάποιες πωλήσεις, εμείς δεν παίρνουμε κάποιο ποσοστό από αυτά, αλλά αν θελήσουμε αργότερα στο μέλλον να κάνουμε περισσότερα reviews από αυτή την εταιρεία, θα μπορέσουμε πιο εύκολα. Οπότε, μέσα από το link, αν μπείτε να κάνετε την αγορά σας, φαίνεται ότι έχετε έρθει μέσα από το δικό μας το βίντεο και από αυτό το βίντεο τέλος πάντων επηρεαστήκατε και μάθατε για αυτά τα φίλτρα και προχωρήσατε σε αγορά. Θα μας βοηθήσει πάρα πολύ. Πηγαίνετε μέσα από αυτό το link για να πάρετε τα φίλτρα. Αν συγκρίνουμε τις θήκες με τις αντίστοιχες της DJI, βλέπουμε πως στις DJI δεν είναι διάφανες, ώστε να δεις ποια φίλτρα έχει μέσα. Στις DJI έχω προσθέσει ένα αυτοκόλλητο για να ξεχωρίσω τα κυριότερα φίλτρα από τα δευτερεύοντα, που θα χρησιμοποιήσω πιο σπάνια. Ο τρόπος που κουμπώνουν τα φίλτρα είναι παρόμοιος με ένα λαστιχένιο υλικό για να τα συγκρατεί. Το κλείσιμο της DJI δεν είναι μαγνητικό, αλλά κλείνει με αυτόν τον τρόπο. Ελπίζω να μην μου κοπεί αυτό το πλαστικό από την πολυχρήση. Μία ακόμα προφανής διαφορά μεταξύ των θηκών είναι το μέγεθός τους. Τις Freewell είναι αρκετά μεγαλύτερες, αλλά ανακάλυψα κάτι ενδιαφέρον για το μέγεθός τους. Μπορούν να χωρέσουν μέσα τους μία θήκη DJI. Μάλιστα, όταν κλείνει η πρόσωψη, κρατάει τη θήκη της DJI για να μην κουνιέται ελεύθερα μέσα. Η μικρότερη θήκη πατάει πάνω στα πλαίσια των φίλτρων, χωρίς να αγγίζει το γυαλί τους. Απ' τη μια μου φαίνεται ενδιαφέρον να μπορείς να έχεις και τα 16 φίλτρα μαζί σου, καταλαμβάνοντας μόνο τον χώρο των 2 θηκών της Freewell μέσα στην τσάντα σου. Από την άλλη, προσωπικά, δεν νιώθω πολύ άνετα να έχω κάτι τόσο κοντά στο γυαλί των φίλτρων. Δεν ξέρω αν αυτό ήταν το σκεπτικό τους με το μέγεθος της θήκης, αλλά δεν το βλέπω τόσο τυχαίο να χωράει και να κλείνει ακριβώς. Πάντως, δεν είδα κάπου να διαφημίζουν αυτή τη δυνατότητα. Τέλος, η σήμανση στα φίλτρα είναι πιο ευανάγνωστη στις Freewell τα φίλτρα, ενώ στις DJI τα γράμματα είναι αρκετά μικρότερα. Για μας δεν είναι πρόβλημα αυτό, γιατί έχουμε γερακίσια όραση. Αλλά το λέω γιατί είναι σημαντικό για κάποιους που μπορεί να μην βλέπουν καλά, οπότε το μέγεθος γραμμάτων μπορεί να επηρεάζει. Για να αφαιρέσουμε ένα φίλτρο, κρατάμε την κάμερα με το ένα χέρι και με το άλλο περιστρέφουμε το φίλτρο αντίθετα από τη φορά του ρολογιού. Αντίστοιχα, για να τοποθετήσουμε ένα άλλο, βάζουμε τα δοντάκια στις θέσεις τους
Πιέζουμε ελαφρά το φίλτρο προς την κάμερα και περιστρέφουμε κατά τη φορά του ρολογιού. Η τοποθέτηση των φίλτρων της Freewell γίνεται εξίσου εύκολα με αυτά της DJI. Μπορεί να βρείτε ελάχιστα περισσότερη αντίσταση, αλλά μην ανησυχείτε γι' αυτό. Τα δικά μου φίλτρα πάντως τοποθετούνται και αφαιρούνται πάρα πολύ άνετα. Το κάναμε αρκετές φορές κατά τη διάρκεια των δοκιμών, για κάθε ένα φίλτρο χωρίς να ζοριστούμε. Το πολλωτικό φίλτρο ή polarizer με τη συντομογραφία PL έχει την ιδιότητα να εμποδίζει το φως που πάλεται προς μία κατεύθυνση και να αφήνει να περάσει το φως που πάλεται σε άλλη κατεύθυνση. Πρακτικά, εμποδίζει το φως που ανακλάται σε διάφανες επιφάνειες, πάνω σε αντικείμενα καθώς και στον ουρανό. Δηλαδή, αφαιρεί την αντανάκλαση πάνω στην επιφάνεια του νερού, κάνοντας την κάμερα να δει πιο έντονα το χρώμα του βυθού, ή την αντανάκλαση πάνω σε μια γυάλινη επιφάνεια, όπως παρμπρίζ αυτοκινήτου ή μια βιτρίνα. Επίσης, κόβει τις αντανακλάσεις πάνω σε αντικείμενα όπως τα φύλλα των δέντρων, με αποτέλεσμα να διακρίνεται πιο έντονα το πραγματικό τους χρώμα. Τέλος, μπορεί να κάνει πιο σκούρο το μπλε του ουρανού, δίνοντας μεγαλύτερη αντίθεση σε σχέση με τα σύννεφα ή το έδαφος. Δεν λειτουργεί όμως σε όλες τις συνθήκες, αλλά σε συγκεκριμένες γωνίες ως προς τον ήλιο και σε συγκεκριμένη κλίση του ίδιου του φίλτρου. Γι' αυτό και τα PL φίλτρα είναι κυκλικά και περιστρέφονται. Έτσι, με την κατάλληλη περιστροφή τους και με την ανάλογη θέση της κάμερας ως προς τον ήλιο, μπορούμε να πετύχουμε μεγαλύτερο φιλτράρισμα του φωτός και πιο έντονο το αποτέλεσμα που ζητάμε. Τα λέμε πολύ χοντρικά για να πάρετε μια ιδέα. Tutorial αναλυτικό θα ετοιμάσουμε λίγο πιο μετά. Θα τοποθετήσω αρχικά το απλό CPL φίλτρο, Circular Polarizer, το οποίο είναι πολλωτικό, χωρίς να είναι ταυτόχρονα και ND. Τη διαφορά μεταξύ Circular και Linear Polarizer δεν θα την αναλύσω εδώ. Όσο το περιστρέφω, παρατηρούμε να χάνεται η αντανάκλαση του ουρανού πάνω στη λίμνη, βλέποντας το πραγματικό της χρώμα. Αντίστοιχα, βλέπουμε πως σκουραίνει ο ουρανός. Για να έχουμε ιδανικό αποτέλεσμα, πρώτα περιστρέφουμε το φίλτρο κοιτώντας το monitor για να δούμε τη βέλτιστη γωνία και μετά σηκώνουμε τον drone για να πετάξει προς αυτή την κατεύθυνση. Αν κατά την πτήση αλλάξουμε κατεύθυνση, πρακτικά θα χάσουμε την ένταση που δώσαμε με το φίλτρο και θα αλλάξουν τα χαρακτηριστικά της εικόνας. Το πόσο σας πειράζει αυτό είναι στη δική σας κρίση. Απλά αναφέρω τον ιδανικό τρόπο χρήσης ενός PL φίλτρου, ο οποίος έχει λίγο παραπάνω κόπο από τα απλά ND, αλλά το αποτέλεσμα θα σας δικαιώσει. Τραβήξαμε φωτογραφίες με όλα τα φίλτρα, με κοινό ISO και διάφραγμα, αλλάζοντας μόνο το shutter speed, ανάλογα με το stop φωτός που κόβει το κάθε φίλτρο. Το stop είναι μονάδα μέτρησης της έκθεσης φωτός. Κάθε stop δέχεται διπλάσιο φως από το προηγούμενό του ή το μισό φως από το επόμενο stop. Ανάμεσα στα stop έχουμε βήματα κατά 1/3. Για τη σύγκριση, στα PL φίλτρα είχαμε σε όλα τις ίδιες μοίρες στην περιστροφή τους. Χωρίς καθόλου φίλτρο, τραβήξαμε με ταχύτητα 1/1000. Στο CPL, για να βγει σωστή η έκθεση, τραβήξαμε με 1/400. Άρα κόβει 1 και 1/3 του stop από μόνο του. Όπως είναι αναμενόμενο σε ένα πολλωτικό φίλτρο να κόβει περίπου 1 με 2 stop. Στα NDPL, εκθέσαμε με βάση τα δηλωμένα stops που κόβει κάθε φίλτρο. Το NDPL4 θεωρητικά κόβει 2 stops, σε σχέση με τη λήψη χωρίς κανένα φίλτρο. Άρα τραβήξαμε με 1/240. Το NDPL8 κόβει 3 stops και τραβήξαμε με 1/120. Το NDPL16 κόβει 4 stops, οπότε τραβήξαμε με 1/60. Το NDPL32 κόβει 5 stops και τραβήξαμε με 1/30. Τέλος, το NDPL64 κόβει 6 stops και τραβήξαμε με 1/15. Μέχρι τώρα όλα τα NDPL είχαν όμοια έκθεση μεταξύ τους, άρα η δηλωμένη πυκνότητά τους είναι σωστή. Όντως κόβουν όσο φως δηλώνουν. Βάζοντας το ND1000, περιμέναμε 10 stop μείωσης φωτός. Με ταχύτητα στο 1 δευτερόλεπτο είχαμε όμοια έκθεση με τις υπόλοιπες. Αντίστοιχα, το ND2000 που κόβει 11 stop, με ταχύτητα 2 δευτερολέπτων είχαμε σωστή και όμοια έκθεση. Άρα και τα δύο βαριά ND του πακέτου έχουν σωστή ακρίβεια στα stop που κόβουν. Βγάλαμε και μία λήψη στα 8 δευτερόλεπτα, στο πιο αργό όριο του shutter speed για το Mavic 3, φορώντας το ND2000 και ρίχνοντας το διάφραγμα στο 7,1. Είναι πάρα πολύ ωραίο να έχεις τη δυνατότητα να τραβάς τόσο μεγάλο long exposure σε τόση ηλιοφάνεια. Και ειδικά με τη σταθερότητα που δίνει το Mavic 3 σε long exposure. Ναι. Κάναμε μια σύγκριση όπου είδαμε οι λήψεις χωρίς φίλτρο τι απόδοση χρώματος είχαν, τι αποχρώσεις δηλαδή στην εικόνα και το πόσο sharp ήταν η εικόνα. Και έτσι βάλαμε τα διάφορα φίλτρα και τα συγκρίναμε μεταξύ τους για να δούμε αν έχουμε αποκλίσεις στην απόχρωση και επίσης αν έχουμε αποκλίσεις στην ευκρίνεια, στο sharpness. Δεν παρατηρήσαμε πάντως κάτι, είδαμε σε όλα μας τα τεστ ότι τα φίλτρα είναι άψογα, δεν έχουν color shifting, δεν στρέφουν δηλαδή καθόλου το χρώμα προς κάποια απόχρωση και επίσης δεν έχουμε καμία απώλεια sharpness. Όσο sharp ήταν η εικόνα χωρίς φίλτρο, τόσο ήταν και με τα φίλτρα. Κανένα απολύτως πρόβλημα.
Εντάξει, εκτός από τα βαριά ND που μας κουνήθηκε λίγο. Εντάξει, λίγο ήταν κουνημένα, αλλά δεν έχει να κάνει με την ποιότητα του φίλτρου. Ήταν λίγο της αργής κίνησης. Από θέμα ποιότητας κατασκευής, βλέπουμε ένα πάρα πολύ ωραίο σταθερό συμπαγές frame. Πολύ ωραία άνετα στρίβουν τα polarizer φίλτρα. Όχι πάρα πολύ άνετα όμως, ώστε να γυρίζει κατά τη διάρκεια της πτήσης, για παράδειγμα. Είναι όσο σφιχτά χρειάζονται. Τα δοντάκια στα οποία κουμπώνει πάνω στο gimbal έχουν σωστή ακρίβεια. Δεν βλέπουμε προχειρότητες και στα πλαστικά, από το καλούπομα, πράγματα να φεύγουν, κόλλες να φεύγουν. Όλο είναι, παιδιά, πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραία κατασκευή. Διακρίνω μια ακρίβεια και μόνο χαρούμενο με κάνει αυτό. Επίσης, όσον αφορά την ομοιογένεια στα φίλτρα, δεν έχουμε παρατηρήσει καθόλου να έχει κουκκίδες πάνω στην επιφάνειά του, να έχει κενά σημεία. Άμα δείτε δηλαδή το φίλτρο κόντρα σε δυνατό φως, θα το καταλάβετε αυτό. Πάρα πολύ ομοιογενής η επίστρωση όλου του coating πάνω στα φίλτρα. Πολύ ωραία δουλειά σε αυτό το κομμάτι. Ας κάνουμε και μια σούμα για να το κλείσουμε το review. Να τα δούμε και από τη λίστα μας, να είμαστε σίγουροι ότι τα είπαμε όλα. Το unboxing το είδαμε, το τι περιέχει η συσκευασία, παρακάτω. Σύγκριση ηθικών πιο μεγάλες, πιο ογκώδες από τις DJI. Πολύ ωραίο το στοιχείο όμως που είναι διάφανες, οπότε βλέπεις πραγματικά τι φίλτρο έχει μέσα κάθε συσκευασία. Έγινε και ένα πολύ μικρό tutorial μέσα στο review για το πώς χρησιμοποιούμε τα polarizing filters. Επίσης είδαμε την ακρίβεια του ND Factor, δεν έχουμε να πούμε τίποτα, εξαιρετική απόδοση, όσα stop δηλώνει ότι κόβει, τόσα κόβει, ποιότητα εικόνας άψογη, ούτε χρωματικά να ξεφεύγει, ούτε sharpness να ξεφεύγει, μια χαρά και ποιότητα κατασκευής επίσης, παιδιά, εξαιρετική. Δεν περίμενα τέτοια ποιότητα κατασκευής από ένα τόσο οικονομικό φίλτρο, τόσο οικονομικό πακέτο φίλτρων. Μιλάμε, έχει 8 φίλτρα μέσα και είναι περίπου στην τιμή που κάνουν τα 4 της DJI. Δηλαδή είναι μισή τιμή. Δεν έχω κανένα απολύτως παράπονο. Ήταν η πρώτη μας εμπειρία κιόλας με Freewell φίλτρα. Δεν είχαμε ξανά στα χέρια μας από αυτή την εταιρεία φίλτρα. Και χαίρομαι κιόλας που ήταν μια πολύ ωραία ευκαιρία που μας προσέγγισαν για να κάνουμε το review. Γιατί και εμείς φτάσαμε να τα χρησιμοποιήσουμε και πραγματικά μας κερδίσανε. Δηλαδή δεν το λέω έτσι. Δεν έχω να πω κανένα παράπονο, πραγματικά. Εξαιρετικά. Και σε σούπερ τιμή. Να θυμίσω ότι τα φίλτρα μπορείτε να τα αγοράσετε μέσα τα link που έχουμε είτε στην περιγραφή, είτε πάνω. Είναι δύο link τα οποία είναι για το γερμανικό είτε το αμερικάνικο Amazon Store. Ουσιαστικά θα φανεί ότι μέσα από το βίντεο αυτό επηρεαστήκατε και αγοράσατε τα φίλτρα και ουσιαστικά βοηθάει και εμάς αν θελήσουμε να κάνουμε στο μέλλον περισσότερα από αυτή την εταιρεία. Ακριβώς. Οπότε, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, το βρήκατε ενδιαφέρον, το βρήκατε ότι σας βοηθάει, μπορείτε να κάνετε subscribe στο κανάλι, μπορείτε να πατήσετε και το καμπανάκι αν θέλετε να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που κάνουμε καινούριο βίντεο. Πάρα πολύ content γενικότερα κάνουμε, πάρα πολύ εκπαιδευτικό περιεχόμενο έχουμε και για drones και για φωτογραφία, για βίντεο, για επεξεργασία, για 1002 και πολύ ενδιαφέροντα, ωραία δημιουργικά βίντεο με drone. Εξερευνήστε μας, αν δεν το έχετε κάνει ήδη και ήταν η αφορμή αυτό το βίντεο για να έρθετε σε επαφή μαζί μας. Είμαστε ο Νέστορας και η Αθανασία. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια χαρά.